Γεια σας και καλώς ήρθατε στο κανάλι του Τζιμάκη. Σε αυτό το βίντεο θα ασχοληθούμε με την επισκευή ενός λάπτοπ και συγκεκριμένα με την αντικατάσταση μιας μητρικής πλακέτας. Πάμε να δούμε τώρα τι εργαλεία θα χρειαστούμε. Για να ξεκινήσουμε την επισκευή θα αρχίσουμε από το πίσω μέρος πρώτα, αφαιρώντας την μπαταρία και όλα τα καπάκια. Στη συνέχεια αφαιρούμε τα δύο καλώδια της ασύρματης κάρτας δικτύου, τραβώντας τα προς τα πάνω και ξεβιδώνουμε τις βίδες που σας δείχνω. Πιέζουμε με τα δάχτυλά μας δεξιά και αριστερά όπως σας δείχνω και στη φωτογραφία και αφαιρούμε τις κάρτες μνήμης. Με τη βοήθεια ενός κατσαβιδιού σπρώχνουμε προς τα πάνω και βγάζουμε το σκληρό δίσκο. Ξεβιδώνουμε τις βίδες που σας δείχνω στις φωτογραφίες και τις τοποθετούμε σε ένα τασάκι για να μην τις χάσουμε. Καλό είναι να βγάζουμε φωτογραφίες σε όλα τα στάδια της επισκευής μας πριν ξεβιδώσουμε τις βίδες και πριν βγάλουμε τα καλώδια για να γνωρίζουμε μετά πώς να τα τοποθετήσουμε πάλι. Στο μπροστινό μέρος τώρα βγάζουμε το πάνω προστατευτικό κομμάτι που σας δείχνω, ξεκουμπώνοντας τα δύο clips που έχει δεξιά και αριστερά. Στη συνέχεια ξεβιδώνουμε τις βίδες που σας δείχνω και τραβάμε ελαφρά το πληκτρολόγιο προς τα πάνω. Για να βγάλουμε την καλωδιοτενία του πληκτρολογίου, τραβάμε τις ασφάλειες δεξιά και αριστερά προς τα πάνω, όπως σας δείχνω, και αφού το κάνουμε αυτό και απελευθερώσουμε την καλωδιοτενία, τότε την τραβάμε και αφαιρούμε το πληκτρολόγιο. Ξεβιδώνουμε τις βίδες και αφαιρούμε τα καλώδια που σας δείχνω. Βγάζετε συχνά φωτογραφίες για να θυμάστε πώς να τα σαρμολογήσετε πάλι. Αφαιρούμε τα καλώδια τραβώντας τα ελαφρά προς τις κατευθύνσεις που σας δείχνω. Οι κινήσεις μας θα πρέπει να είναι λεπτές, χειρουργικές θα έλεγα, όταν τραβάμε τα καλώδια, γιατί αν κοπεί κάποιο καλώδιο είναι δύσκολο αλλά και κοστοβόρο να αντικατασταθεί πάλι. Όπως βλέπετε και στο βίντεο, για κάθε ανταλλακτικό που βγάζω, βάζω μαζί του και τις βίδες που έβγαλα για να μην χάνω χρόνο κατά τη συναρμολόγηση. Στη συνέχεια, ξεβιδώνουμε τις υπόλοιπες βίδες της πλακέτας που βλέπουμε. Τραβάμε προς τα πίσω τα καλώδια που σας δείχνω και αφαιρούμε τα ηχεία, τα καλώδια της οθόνης και την καλωδιοτενία του κουμπιού εκκίνησης.
Αφαιρούμε το DVD, σπρώχνοντάς το απλά προς τα δεξιά και αφαιρούμε την πλακέτα σύνδεσης του DVD. Ξεβιδώνουμε τις βίδες της οθόνης και την αφαιρούμε. Αφαιρούμε το πλαστικό που βρίσκεται κάτω από την οθόνη, ξεβιδώνοντας μία βίδα που υπάρχει στα αριστερά και στη συνέχεια ξεβιδώνουμε τις υπόλοιπες βίδες που βρίσκονται κάτω από το καπάκι. Αφαιρούμε τις υπόλοιπες καλωδιοτενίες και τα καλώδια που έχουν απομείνει. Σηκώνουμε ελαφρά την πλακέτα και καθώς τη σηκώνουμε αφαιρούμε το κλιπ του καλωδίου τροφοδοσίας αλλά και το κλιπ του καλωδίου USB που βρίσκονται στο κάτω μέρος της πλακέτας. Στο σημείο αυτό θα αφαιρέσουμε και θα καθαρίσουμε το ανεμιστηράκι και την ψύκτρα ώστε να τα τοποθετήσουμε στη νέα μας πλακέτα. Ξεβιδώνουμε τις βίδες από το ανεμιστηράκι που βρίσκονται γύρω από τον επεξεργαστή, αφαιρούμε το κλιπ τροφοδοσίας του και τραβώντας το προς τα πάνω το αφαιρούμε. Στη συνέχεια ξεβιδώνουμε τις βίδες που βρίσκονται δεξιά και αριστερά από την κάρτα γραφικών και αφαιρούμε την ψύκτρα. Ξεβιδώνουμε τις βίδες που σας δείχνω και στη συνέχεια με τη βοήθεια μιας παλιάς οδοντόβουρτσας καθαρίζουμε ψύκτρα και ανεμιστηράκι και όπου χρειάζεται χρησιμοποιούμε το πινέλο μας. Αναδιαστήματα φυσάμε όπου χρειάζεται. Από την παλιά πλακέτα, με τη βοήθεια ενός κατσαβιδιού,
αφαιρούμε τον επεξεργαστή και με τη βοήθεια ενός μορομάντιλου αφαιρούμε την παλιά πάστα και το τοποθετούμε στη νέα μας πλακέτα. Τοποθετούμε θερμοαγώγιμη πάστα στο κέντρο σε ποσότητα τόσο όσο ενός μικρού μπιζελιού, καθώς με την πίεση όταν το βιδώσουμε θα πάει σε όλη την επιφάνεια. Πλέον είμαστε έτοιμοι να ξεκινήσουμε τη συναρμολόγηση. Κουμπώνουμε την τροφοδοσία για το ορμηστηράκι καθώς και την τροφοδοσία του λάπτοπ και του USB όπως σας δείχνω. Στο σημείο αυτό παραλίγο να ξεχάσω να βάλω τη θύρα υπέρυθρων και ακουστικών. Τοποθετούμε την πλακέτα σύνδεσης του DVD και το card reader και βιδώνουμε τις βίδες.
Κουμπώνουμε την καλωδιοτενία του Wi-Fi όπως σας δείχνω. Στη συνέχεια βιδώνουμε τις βίδες κάτω από το πλαίσιο της οθόνης. Τοποθετούμε το πλαστικό κάτω από το πλαίσιο της οθόνης όπως σας δείχνω και τοποθετούμε την οθόνη στη θέση της. Στη συνέχεια βιδώνουμε τις βίδες στη βάση της. Τοποθετούμε τα ηχεία στη θέση τους και βάζουμε τα καλώδια στις υποδοχές τους. Στη συνέχεια βιδώνουμε τις βίδες όπως σας δείχνω. Τοποθετούμε το DVD στη θέση του. Τοποθετούμε το μπροστινό καπάκι και βάζουμε τα καλώδια και τις καλωδιοτενίες στις θέσεις τους όπως σας δείχνω.
Περνάμε τα καλώδια της κάρτας δικτύου από την ειδική υποδοχή, ώστε να περάσουν στο πίσω μέρος και στη συνέχεια βιδώνουμε τις βίδες. Κουμπώνουμε την καλωδιοτενία του πληκτρολογίου και στη συνέχεια βιδώνουμε τις βίδες. Βάζουμε το πάνω προστατευτικό καπάκι και είμαστε έτοιμοι από την μπροστινή πλευρά. Στο πίσω μέρος τώρα τοποθετούμε τις κάρτες μνήμης στις ειδικές υποδοχές, τοποθετούμε την κάρτα δικτύου και κουμπώνουμε τα καλώδια της κάρτας. Στη συνέχεια τοποθετούμε το σκληρό δίσκο και κλείνουμε όλα τα καπάκια. Τέλος, βιδώνουμε όλες τις υπόλοιπες βίδες στο πίσω μέρος και είμαστε έτοιμοι.
Ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε το βίντεο μου. Θα τα πούμε σε επόμενα βίντεο. Έως τότε, γεια σας!